Θέλεις να βάλεις μία γκαραζόπορτα ή μία αυλόπορτα, αλλά δεν έχεις χώρο για το άνοιγμά της? Ακόμα κι αν έχεις όμως. Γιατί να τον χρησιμοποιήσεις για αυτόν τον σκοπό? Εδώ, στην γκαραζόπορτα.gr, έχουμε 3 λύσεις για αυτό το πρόβλημα, αναλόγως στις συνθήκες και τις προτιμήσεις σας. Ας δούμε πρώτα τη σειρώμενη τηλεσκοπική με 2 φύλλα. Ξέρουμε ότι σε μία απλή σειρώμενη γκαραζόπορτα πλάτους παραδείγματος χάρη 4 μέτρων, χρειαζόμαστε άλλα 4 μέτρα για να ανοίγει. Όμως με την τηλεσκοπική σειρώμενη γκαραζόπορτα 2 φύλλων, χρειαζόμαστε μόνο 2 μέτρα και 30 εκατοστά για το άνοιγμά της. Πώς γίνεται αυτό? Αυτό το σύστημα λοιπόν χειρίζεται τα 2 φύλλα της γκαραζόπορτας και τα ανοιγοκλίνει με διαφορετική ταχύτητα το καθένα. Έτσι ώστε όταν η γκαραζόπορτα είναι κλειστή, το ένα φύλλο γίνεται η συνέχεια του άλλου. Ενώ όταν είναι ανοιχτή, το ένα φύλλο τοποθετείται δίπλα από το άλλο, καταλαμβάνοντας πρακτικά το μισό περίπου χώρο. Κινώντας τα 2 φύλλα με διαφορετική ταχύτητα, πετυχαίνουμε τον ταυτόχρονο τερματισμό τους και στο κλείσιμο και στο άνοιγμα της γκαραζόπορτας. Πάμε να το δούμε ζωντανά. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Τα φύλλα είναι τοποθετημένα παράλληλα. Το κάθε ένα στη δική του ράγα, καταλαμβάνοντας έτσι το μισό χώρο. Κλείνουμε την πόρτα. Το ένα φύλλο κινείται γρηγορότερα από το άλλο, αφού έχει να διανύσει τη διπλάσια απόσταση, τερματίζοντας φυσικά ταυτόχρονα. Το ίδιο συμβαίνει και κατά το άνοιγμα της πόρτας. Τα 2 φύλλα κινούνται με διαφορετική ταχύτητα, τερματίζοντας ταυτόχρονα το ένα δίπλα στο άλλο. Τα 2 φύλλα τα κινεί ένα μοτέρ, το οποίο επιλέγεται βάσει του βάρους της πόρτας και τοποθετείται στο πρώτο φύλλο. Ας δούμε τώρα την τηλεσκοπική σειρώμενη με 3 φύλλα. Ισχύουν όλα όσα είπαμε στην προηγούμενη γκαραζόπορτα, με τη μόνη διαφορά ότι τώρα χρησιμοποιούμε το Multi-Telescopic System της ιταλικής FAC, το οποίο συνδέει 3 φύλλα αντί για 2. Αυτό σημαίνει ότι απαιτείται ακόμα λιγότερος χώρος για το άνοιγμα της πόρτας. Σκεφτείτε τα 4 μέτρα στο παράδειγμά μας. Με την γκαραζόπορτα 2 φύλλων χρειαζόμαστε 2 μέτρα και 30 εκατοστά. Ενώ με την γκαραζόπορτα 3 φύλλων χρειαζόμαστε 1 μέτρο και 70 εκατοστά. Λιγότερο δηλαδή από το μισό του ανοίγματος. Το σύστημα λειτουργεί με τον ίδιο περίπου τρόπο. Έχουμε 3 ταχύτητες των φύλλων. Το δεύτερο κινείται με τη διπλάσια και το τρίτο με την τριπλάσια ταχύτητα από το πρώτο, τερματίζοντας ταυτόχρονα το ένα δίπλα στο άλλο, το κάθε ένα στη δική του ράγα. Τα 3 φύλλα τα κινεί ένα μοτέρ, το οποίο επιλέγεται βάσει του βάρους της πόρτας και τοποθετείται στο πρώτο φύλλο. Τι γίνεται όμως στην περίπτωση που δεν υπάρχει καθόλου χώρος για το άνοιγμα μιας σειρώμενης γκαραζόπορτας και δεν μπορούν να αξιοποιηθούν οι λύσεις με τα 2 ή 3 φύλλα? Αν δηλαδή στο πλάι του ανοίγματός μας υπάρχει τείχος ή μία μάνδρα ή ένας γείτονας, τότε επιλέγουμε την αναδιπλούμενη γκαραζόπορτα. Ξέρω τι θα σκεφτείτε. Γιατί σε αυτή την περίπτωση να μην βάλω μια κλασική ανοιγόμενη γκαραζόπορτα? Ας πάμε στο παράδειγμα των 4 μέτρων. Εάν έχουμε μια κλασική ανοιγόμενη γκαραζόπορτα 4 μέτρων, θα χρειαστούμε 4 μέτρα ελεύθερο βάθος πίσω από το αυτοκίνητό μας. Ακόμα και αν χρησιμοποιήσουμε γκαραζόπορτα με 2 δίμετρα φύλλα, θα χρειαστούμε 2 μέτρα ελεύθερο βάθος. Με την αναδιπλούμενη πόρτα όμως, τα 2 φύλλα διπλώνουν στο πλάι, μειώνοντας έτσι στο παράδειγμά μας το απαιτούμενο ελεύθερο βάθος στο 1 μέτρο. Αν δεν επιλεγεί η αναδίπλωση στο εξωτερικό μέρος του χώρου, τότε το απαιτούμενο ελεύθερο βάθος είναι 0. Πάμε να το δούμε ζωντανά. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Τα 2 φύλλα είναι μαζεμένα στο πλάι, καταλαμβάνοντας με αυτόν τον τρόπο το λιγότερο δυνατό χώρο. Κλείνουμε την πόρτα. Το μοτέρ σπρώχνει το πρώτο φύλλο και το σύστημα αναδίπλωσης οδηγεί το δεύτερο φύλλο να ακολουθήσει ανάλογη πορεία. Ανοίγουμε την πόρτα. Το μοτέρ τραβάει το πρώτο φύλλο και το σύστημα αναδίπλωσης τραβάει με τη σειρά του το δεύτερο φύλλο, αναγκάζοντάς το να ακολουθήσει τον ίδιο δρόμο. Ο απαιτούμενος ελεύθερος χώρος μπορεί να μειωθεί ακόμα περισσότερο
συνδυάζοντας δύο αναδιπλωμένες γκαραζόπορτες στο ίδιο άνοιγμα. Η κάθε μία με το δικό της μοτέρ, αλλά με το ίδιο τηλεχειριστήριο. Και το καλύτερο το αφήσαμε για το τέλος. Δεν υπάρχουν οδηγοί. Οι πόρτες στηρίζονται στους Μεντεσέδες. Σε ανηφορικές ράμπες έχουμε δει γκαραζόπορτες κομμένες κοντές, έτσι ώστε όταν ανοίγουν να μην ακουμπούν στο έδαφος, θυσιάζοντας με αυτόν τον τρόπο την αισθητική τους και ακυρώνοντας το ρόλο της γκαραζόπορτας. Αυτό ξεχάστε το. Το σύστημα αναδυόμενης γκαραζόπορτας της Ιταλικής FAC, τις οποίες παρεπιπτόντας τα προϊόντα αντιπροσωπεύουμε αποκλειστικά στην Ελλάδα και στην Κύπρο, μας παρέχει τη δυνατότητα εγκατάστασης γκαραζόπορτας ακριβώς όπως τη θέλουμε. Δηλαδή, να ακουμπά στο έδαφος. Η πόρτα ανυψώνεται καθώς ανοίγει, ακολουθώντας την κλίση της ράμπας. Πώς γίνεται αυτό? Πάμε να το δούμε ζωντανά. Στο πάνω μέρος της πόρτας έχουμε ένα μεντεσέ με ρουλεμάν, ενώ στο κάτω μέρος τον ειδικό μεντεσέ της αναδυόμενης γκαραζόπορτας. Κρίσιμο ρόλο στο μηχανισμό παίζουν το ειδικό μοτέρ της DEA και η εύκαμπτη επέκταση του μπράτσου του μοτέρ, το οποίο αλλάζει γωνία καθώς η πόρτα ανοιγοκλίνει. Η πόρτα είναι κλειστή. Ανοίγοντάς την, ο μηχανισμός στο κάτω μέρος απομακρύνει την πόρτα από το κυλοδοκό, αλλάζοντας τη γωνία και με αυτόν τον τρόπο την ανυψώνει. Το σύστημα αναδυόμενης γκαραζόπορτας μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε πόρτες πεζών, όταν αυτό επιβάλλεται. Με την ενσωματωμένη μπαταρία στο μοτέρ, λειτουργεί αυτόματα, ακόμα και σε διακοπή ρεύματος, χωρίς απασφάλιση. Η στήριξη και τα πλαίσια των γκαραζοπορτών είναι μεταλλικά και μπορούν να βαφτούν σε οποιοδήποτε χρώμα. Για τον ντύσιμο των πορτών, περιορισμός είναι μόνο η φαντασία. Συνδυάζονται διαφορετικά υλικά, μέταλλο ή και ξύλο, δημιουργώντας σχήματα και σχέδια, ακόμα και εικόνες, ή το λογότυπο της εταιρείας σας. Την έχεις δει πολλές φορές, τοποθετημένη σε γκαράζ, σε ταινίες. Τη ζήλεψες. Όχι άδικα. Είναι η πλέον εμβληματική μορφή γκαραζόπορτας και η πιο πρακτική για κλειστά γκαράζ, είτε ιδιωτικά είτε επαγγελματικών χώρων. Σκεφτείτε ένα υπόγειο γκαράζ ή γκαράζ πιλωτής, όπου δεν υπάρχει χώρο στο πλάι για το άνοιγμα της πόρτας, με μόνη επιλογή στην οροφή. Η πολύσπαστη πόρτα οροφής αποτελείται από πάνελα τσαλολαμαρίνας, ύψους έως 60 εκατοστών, δεμένα μεταξύ τους με ειδικούς μεντεσέδες, δίνοντας στην πόρτα τη δυνατότητα να στρίβει καθώς ανεβαίνει, ακολουθώντας τους οδηγούς στην οροφή. Έτσι, αξιοποιείται πλήρως ο διαθέσιμος χώρος εισόδου στο γκαράζ. Για το άνοιγμα χρησιμοποιείται η οροφή, χώρος που μένει πάντα αναξιοποίητος. Το γκαράζ είναι ασφαλές, διότι κλείνει με τρόπο που δεν μπορεί να παραβιαστεί. Προαιρετικά τοποθετείται ανθρωποθυρίδα. Μία πόρτα εισόδου δηλαδή, ώστε να μπορεί να εισέλθει άνθρωπος χωρίς να λειτουργήσει ο μηχανισμός. Μα πώς, θα σκεφτείτε, αφού αποτελείται από πάνελ. Μόλις κλείσει, τα πάνελ μετατρέπονται σε μία συμπαγή πόρτα. Τα πάνελ έρχονται σε ποικιλία χρωμάτων, αλλά και σε απομίμηση ξύλου. Η στήριξη της πόρτας γίνεται σε μεταλλικό πλαίσιο, βαμμένο, ώστε να ταιριάζει αισθητικά με τα πάνελ. Στην κατασκευή γκαραζοπορτών ακολουθούμε όλες τις προδιαγραφές ασφαλείας των κατασκευαστών. Στα σημεία στήριξης επιλέγουμε υψηλής ποιότητας υλικά, υπερβάλλοντας προσωπικά πάντα προς το ασφαλέστερο. Φωτογραφίστε το χώρο σας από διαφορετικές γωνίες, από μέσα και απ' έξω. Μετρήστε το άνοιγμα και στείλτε μας τα στοιχεία με email. Αν μπορείτε, συμπεριλάβετε και το στίγμα σας στο Google Maps. Σύντομα θα λάβετε την απάντησή μας για το ποια λύση είναι η καταλληλότερη, με το μικρότερο πάντα κόστος. Είπαμε και δείξαμε πολλά. Και ίσως αναρωτιέστε, με τι κριτήρια μπορώ να επιλέξω μία από τις τρεις λύσεις? Δεν υπάρχει μία λύση για όλους. Στις περισσότερες περιπτώσεις θα μπορούσε να επιλεγεί οποιαδήποτε από τις τρεις. Το ποια εξαρτάται από τις προσωπικές προτιμήσεις και τις ειδικές συνθήκες και τις δυνατότητες που παρέχει ο χώρος.